καλωσορίσω τους φίλους μας από το Μεξικό και την Κολομβία που είναι σήμερα εδώ, όπου θα μας προσφέρουν αξέχαστες στιγμές και θα γνωρίσουμε τα ήθη και τα έθιμα του τόπου μας, του τόπου τους. Με ιδιαίτερη χαρά χαιρετίζουμε τα Μινιλαίδια 2025, ένα κορυφαίο θεσμό πολιτισμού που εδώ και χρόνια φωτίζει με αυθεντικότητα και δημιουργικότητα το χάρτη της Καρδίτσας. Είναι μια γιορτή που ενώνει το παρελθόν με το παρόν, την τοπική μας ταυτότητα με την παγκόσμια πολιτιστική κοινότητα. Η παράδοση, όπως την υπηρετούν τα Μινιλαίδια, δεν είναι μια στατιστική ανάμνηση, είναι ζωντανή, εξελισσόμενη και ανοιχτή στο διάλογο. Κάθε μουσική, κάθε χορός, κάθε δρόμενο κουβαλάει μνήμες, αξίες και ψυχή. Και την ίδια στιγμή ανοίγει δρόμους επικοινωνίας με το σύγχρονο κόσμο. Ιδιαίτερη αναφορά αξίζει στη συμμετοχή των ξένων συγκροτημάτων που τιμούν με την παρουσία τους τη φετινή διοργάνωση. Μέσα από τον πολιτιστικό διάλογο, οι Μινιλαίδια αποκτούν διεθνή εμβέλεια, αναδεικνύοντας την κοινή γλώσσα της τέχνης, της έκφρασης και της ανθρώπινης εμπειρίας. Η ανταλλαγή στοιχείων, οι κοινές παραστάσεις και η συνύπαρξη διαφορετικών παραδόσεων δημιουργούν μια μοναδική εμπειρία για όλους μας. Ένα αληθινό πανόραμα πολιτισμών,